να έχουμε την υγεία μας. Έτσι ξεκινάμε μια πάρα πολύ δύσκολη σεζόν. Νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ ανταγωνιστικό πρωτάθλημα. Πιο ανταγωνιστικό από πέρυσι θεωρώ, με περισσότερες ομάδες να διεκδικούν κάτι καλύτερο. Ο πρώτος μας στόχος είναι να μπούμε στα play-off. Εντάξει, δεν έχουμε κάνει μεγάλες αλλαγές. Η ομάδα είναι ίδια αν εξαιρέσουμε τα δύο playmaker. Αυτά. Είμαστε σε ένα πρώιμο στάδιο της προετοιμασίας, τώρα ξεκινήσαμε. Έτσι, να δούμε πράγματα μέρα-μέρα, να παίξουμε τα φιλικά και να γνωρίσουμε την ομάδα και να το δούμε κι εμείς πώς μπορεί να λειτουργήσει, κάτω από ποιες συνθήκες και πίεση. Πώς δεν έγιναν, όπως είπες, πολλές αλλαγές, αλλά έγιναν ουσιαστικές αλλαγές. Ναι, φύγαν δύο παιδιά τα οποία ούτως ή άλλως σαν θέση έχουν πολύ μεγάλη επίδραση στην ομάδα. Έτσι, και ο Άλκης και πολύ μεγάλη επίδραση σαν βασικός playmaker. Και ο Δημήτρης Ζαφυρίδης ήταν ένα παιδί ο οποίος μας έδωσε αρκετά μέσα στη σεζόν που πέρασε. Είναι η θέση της από μόνη της πάρα πολύ επιδραστική σε μια ομάδα. Έχουν έρθει δύο καινούργιοι παίκτες, λίγο διαφορετικό στυλ. Να δούμε, να μπουν γρήγορα στην ομάδα, να ταιριάξουν τα παιδιά, έτσι, να γίνει η ομάδα μια παρέα όπως ήμασταν πέρυσι. Αυτός είναι ο κύριος στόχος. Έτσι. Και από εκεί και πέρα έτσι, να δουλέψουμε και να βγάλουμε το δουλειά μας στο γήπεδο.